Η ώρα του μεγάλου τελικού έφτασε την Κυριακή στις 10. Η Γαλλία αναμετράται στην έδρα της με την Πορτογαλία. Και όλοι οι Έλληνες περιμένουν με αγωνία να δουν ποιος θα είναι ο επόμενος κάτοχος του Euro. Γαλλία ή Πορτογαλία? Αρκεί να γίνει καλό ποδόσφαιρο. Δεν έχεις κάποια προτίμηση, δεν πιστεύεις ότι κάποιος θα το κερδίσει? Λόγω Σάντος υπάρχει κάποια αδυναμία υπέρ της Πορτογαλίας. Και γενικά προσπαθούμε να θυμηθούμε πριν από 12 χρόνια τι έγινε στην Πορτογαλία και είμαστε υπέρ των αδυνατών των ομάδων. Ωραία. Τώρα, συμπληρώνουμε σχεδόν ένα μήνα σε εξέλιξη το Euro. Τα πρακτορία πώς τα πήγαν αυτές τις μέρες, δουλέψανε? Όχι όσο περιμέναμε. Υπήρχε ένα μικρό ενδιαφέρον, αλλά λόγω της οικονομικής κρίσης, λόγω του παράνομου ιντερνετικού στοιχήματος, λόγω παρών μικρών προβλημάτων που συσσωρεύονται και γίνονται μεγάλο πρόβλημα, δεν είχαμε τους ανάλογους γύρους που είχαμε άλλες χρονιές. Η μεγάλη στιγμή έφτασε και τα ζευγάρια των τελικών για το Euro 2016 είναι πλέον γνωστά. Γαλλία ως οικοδέσποινα του Euro και Πορτογαλία ως φιναλίστ για πρώτη φορά μετά το 2004 θα τεθούν αντιμέτωπες. Εμείς ρωτήσαμε τους καβαλιώτες ποιον προτιμά ή ποιος πιστεύει ότι θα κερδίσει το Euro. Γαλλία ή Πορτογαλία θα πάρει το Euro? Πορτογαλία. Γιατί? Γιατί το χρωστάει από την Ελλάδα που έχασε το... Πότε έχασε? Γαλλία. Εντάξει, Γαλλία. Γαλλία. Γαλλία είναι γηπεδούχος, είναι οικοδέσποινα, καλή ομάδα. Θεωρώ ότι η Γαλλία θα είναι η κυπελούχος. Η Πορτογαλία το έχει ανάγκη. Είναι χρεωστούμενα από άλλη φορά. Who do you think will win Euro? Portugal or France? France. France, why? Because better. Αλλά θα έλεγα Πορτογαλία. Μάλλον λόγω Σάντος, έτσι πως παίζει, δύσκολα θα βάλει γκολ η Γαλλία. Νομίζω θα το πάρει η Πορτογαλία στο τέλος. Εσύ είσαι Μπάρτσα, έτσι? Ναι. Ναι. Λοιπόν, το Euro ποιος θα το πάρει, η Γαλλία ή η Πορτογαλία? Ωραία, η Έγνη. Θα το πάρει η Πορτογαλία. Γιατί θα το πάρει η Πορτογαλία? Γιατί είναι καλή ομάδα. Ποιον στάρ έχει η Πορτογαλία, ποιον παιχταρά έχει? Τον Ρονάλντο. Η Γαλλία, ξέρεις ποιους παίχτες έχει? Όχι. Το Γκρίεσμαν. Το Γκρίεσμαν. Δεν ξέρετε τον Γκρίεσμαν, ε? Ναι. Εγώ πάντως υποστηρίζω τη Γαλλία. Πορτογαλία. Γιατί? Έτσι μου αρέσει η χώρα. Εννοείται Γαλλία. Εννοείται Γαλλία, γιατί? Γιατί έτσι είναι η φάση. Βασικά Πορτογαλία θέλω να το πάρει. Βασικά θες η Πορτογαλία. Και θα το πάρει η Πορτογαλία. Έτσι είναι το κάρμα. Πιστεύεις στο Σάντος δηλαδή? Όχι. Στο Ρονάλντο πιστεύω. Θεωρείς ότι χρωστάει κάτι τύχη στην Πορτογαλία? Γι' αυτό μόνο και μόνο. 12 χρόνια μετά, αν το πάρουν τα παιδιά, να γίνει κατάσταση. Να χαμογελάσει και ο Χαριστέας. Λίγο και ο Χαριστέας θέλει ένα χαμογελάκι. Ευχαριστώ πολύ. Γαλλία. Γιατί? Γιατί πιστεύω έχει πιο καλή ομάδα. Τι να κάνει η Πορτογαλία? Δεν μπορεί η Πορτογαλία. Όχι. Εσύ φίλε. Γαλλία. Περκέ. Ξέρω εγώ. Δεν βλέπω μπάλα, απλά έτσι λέω. Πορτογαλία. Γιατί? Γιατί πιο τέτοιο ποδόσφαιρο παίζει. Και η Γαλλία παίζει, αλλά πιο εντυπωσιακή και τέτοια είναι η Πορτογάλη. Πιστεύετε ότι το χρωστάει τύχη στους Πορτογάλους? Ποιο? Πιστεύετε ότι το χρωστάει τύχη στους Πορτογάλους που το είχαν χάσει με εμάς? Ναι. Είναι και ο Σάντος, γιατί είναι και... Δικός μας, κατά ένα λόγο, γιατί έκανε πόσα 10 και χρόνια στην Ελλάδα ο άνθρωπος. Πορτογαλία, Πορτογαλία. Περκέ. Περκέ. Πορτογαλία. Πορτογαλία. Χριστιάνο Ρονάλντο. Αχώνευτος. Πορτογαλία. Γιατί? Γιατί ήρθε η ώρα μετά από το 2004 να το πάρει η Πορτογαλία. Εμπιστεύεσαι περισσότερο το σχέδιο Σάντος? Το πιστεύω, ναι. Πιστεύεις ότι τρόπο. Μπορεί να πάρει κούπα? Γιατί μπορεί να την πάρει την κούπα. Στην Ελλάδα δεν είχε πάρει. Έχει τον τρόπο όμως. Έχει τον τρόπο. Τη Γαλλία την υποτιμάς ή θεωρείς? Όχι, δεν την υποτιμάω, απλά πιστεύω ότι η Πορτογαλία μπορεί να βρει τον τρόπο να την κερδίσει.